Σε αυτή την ενότητα θα εξετάσουμε την αντιμετώπιση και επίλυση προβλημάτων στη διοίκηση, εστιάζοντας σε πρακτικές και θεωρητικές προσεγγίσεις. Στόχος μας είναι να κατανοήσουμε τη φύση των προβλημάτων στη διοίκηση και πώς να τα αντιμετωπίσουμε. Θα καλύψουμε τον ορισμό προβλήματος, τις κατηγορίες προβλημάτων, τα στάδια επίλυσης και τη σημασία της δημιουργικότητας και της καινοτομίας. Ορισμός προβλήματος. Τι είναι πρόβλημα? Ένα πρόβλημα είναι ουσιαστικά ένα εμπόδιο ή μια πρόκληση που δυσκολεύει την επίτευξη στόχων. Το σημαντικό είναι ότι η λύση δεν είναι γνωστή ή προφανής. Κατηγορίες προβλημάτων. Επιλύσιμα. Προβλήματα για τα οποία υπάρχει γνωστή ή πιθανή λύση. Ανοιχτά. Προβλήματα χωρίς επιβεβαιωμένη λύση, παραδείγματος χάρη, πρόβλεψη σεισμών. Μη επιλύσιμα. Προβλήματα για τα οποία έχουμε καταλήξει στην κοινή παραδοχή ότι δεν μπορούν να λυθούν, παραδείγματος χάρη γύρανση, ταξίδι στο παρελθόν κλπ. Κατηγοριοποίηση προβλημάτων στη διοίκηση. Στη διοίκηση, η κατηγοριοποίηση των προβλημάτων είναι ουσιαστική, γιατί βοηθάει στη στοχευμένη και κατάλληλη αντιμετώπιση τους. Ας δούμε αυτές τις κατηγορίες. Πραγματικά γενικό πρόβλημα. Αυτά είναι προβλήματα που εμφανίζονται ευρέως σε διάφορους οργανισμούς, όπως θέματα απογραφής ή αποδοτικότητας, και συνήθως επιλύονται με καθιερωμένες διαδικασίες. Γενικό αλλά μοναδικό για τον οργανισμό, πρόκειται για γενικά προβλήματα, αλλά παρουσιάζονται με μοναδικό τρόπο σε έναν συγκεκριμένο οργανισμό. Για παράδειγμα, μια συγχώνευση οργανισμών μπορεί να είναι μοναδική για κάθε φορέα, παρότι οι συγχωνεύσεις είναι συνήθεις. Εξαιρετικό και μοναδικό πρόβλημα. Αυτά είναι σπάνια και ασυνήθιστα περιστατικά, όπως οι φυσικές καταστροφές ή οι πανδημίες, που απαιτούν πρωτότυπες και συχνά ταχείες λύσεις. Αρχική εκδήλωση νέου γενικού προβλήματος. Ένα πρόβλημα που φαίνεται μοναδικό αλλά μπορεί να είναι η αρχή μιας νέας κατηγορίας, όπως η αλλαγή της κλιματικής αλλαγής. Δεξιότητα επίλυσης προβλημάτων και δημιουργικότητας. Δεξιότητες επί των προβλημάτων. Αυτές οι λύσεις περιλαμβάνουν την ικανότητα αναγνώρισης προβλημάτων, σχεδιασμού βημάτων και εφαρμογών δημιουργικών λύσεων. Αυτές οι δεξιότητες δεν είναι μόνο χρήσιμες, αλλά απολύτως αναγκαίες στη διοίκηση. Δείκτες δεξιότητας. Προληπτική δράση, η δυνατότητα προβληματισμού και αποτροπής προβλημάτων πριν εκδηλωθούν. Αναλυτική προσέγγιση, η ανάλυση όλων των πτυχών του προβλήματος για τον εντοπισμό της ρίζας του. Εναλλακτικές λύσεις και βελτιώσεις, η προθυμία να εξετάσουμε καινοτόμες και πρακτικές λύσεις. Συνεργασία και ομαδικότητα, προσέγγιση των προβλημάτων συλλογικά, ώστε να ανταλλάσσονται και να αξιοποιούνται νέες ιδέες. Στάδια επίλυσης προβλήματος μοντέλο PDCA, Plan DO Study Act. Το μοντέλο PDCA αποτελεί έναν ευρέως αναγνωρισμένο τρόπο διαχείρισης και βελτίωσης της ποιότητας και της αποτελεσματικότητας. Ας δούμε τα στάδια που περιλαμβάνει. Στάδιο 1. Plan σχέδιο. Εδώ αναγνωρίζουμε και καθορίζουμε το πρόβλημα και τις παραμέτρους του, ώστε να έχουμε ξεκάθαρη εικόνα της πρόκλησης που αντιμετωπίζουμε. Στάδιο 2. DO. Πράξη. Εφαρμόζουμε τη λύση ή την αλλαγή, εξασφαλίζοντας συνεργασία και επικοινωνία με όλους τους εμπλεκόμενους. Στάδιο 3. Μελέτη. Έλεγχος. Αναλύουμε τα αποτελέσματα για να διαπιστώσουμε αν η λύση αποτελεσματική. Αυτή η φάση περιλαμβάνει ανασκόπηση της. Στάδιο 4. Πράξη. Δράση. Προχωράμε σε βελτιώσεις ή τροποποιήσεις, βασισμένοι στα δεδομένα που συλλέχθηκαν, και είτε ενισχύουμε τη λύση είτε επιλέγουμε μια νέα προσέγγιση. Παραδείγματα δράσεων επίλυσης. Συγκεκριμένα παραδείγματα προβλημάτων στην εργασία. Προετοιμασία για αλλαγές. Η αλλαγή είναι αναπόφευκτη σε κάθε οργανισμό. Η προετοιμασία του προσωπικού των διαδικασιών συμβάλλει στη συσκευή προσαρμογής. Αξιολόγηση επιπτώσεων λύσεων. Με την αξιολόγηση των λύσεων που προτείνονται, διασφαλίζουμε ότι εφαρμόζουμε τις πιο αποδοτικές και κατάλληλες λύσεις. Προώθηση καινοτομίας και προσαρμοστικότητας. Η ενθάρρυνση της καινοτομίας και η ικανότητα προσαρμογής συμβάλλουν στην πρόληψη και αντιμετώπιση μελλοντικών προβλημάτων. Σημασία της συστηματικής επίλυσης προβλημάτων. Ωφέλη της συστηματικής προσέγγισης. Αποτελεσματικότητα στη διοίκηση. Τα προβλήματα αντιμετωπίζονται με σαφήνεια και συνέπεια. Προσαρμογή στις αλλαγές. Οι οργανισμοί που επιλύουν συστηματικά τα προβλήματά τους μπορούν να ανταποκριθούν στις αλλαγές του περιβάλλοντος πιο εύκολα. Βελτίωση αποδοτικότητας. Με τη συστηματική επίλυση προβλημάτων, οι διαδικασίες γίνονται πιο αποτελεσματικές.
Συμπερασματικά, η αντιμετώπιση προβλημάτων με συστηματική προσέγγιση δημιουργεί μια κουλτούρα προσαρμοστικότητας και καινοτομίας, μετατρέποντας τα προβλήματα σε βελτίωση για βελτίωση. Ατομική δραστηριότητα. Στην άσκηση αυτή, σας ενθαρρύνουμε να σκεφτείτε ένα πραγματικό πρόβλημα που έχετε παρατηρήσει στην εργασία σας. Καταγράψτε το πρόβλημα, κατηγοριοποιήστε το με βάση τις κατηγορίες που συζητήσαμε και εφαρμόστε τα βήματα της μεθόδου PDCA. Στόχος: αυτή η δραστηριότητα θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε πώς να εφαρμόσουμε τη θεωρία στην πράξη, ενισχύοντας την ικανότητα επίλυσης προβλημάτων με οργανωμένο τρόπο. Συμπεράσματα. Συνολική θεώρηση: η επίλυση προβλημάτων είναι λειτουργική για τη διατήρηση και τη βελτίωση της ικανότητας ενός οργανισμού. Διασύνδεση με δεξιότητες αποφάσεων και δημιουργικότητας: τα προβλήματα συνδέονται άμεσα με τη διαδικασία λήψης και την ανάπτυξη δημιουργικών λύσεων, καθώς και την απαιτούμενη πρωτοβουλία καινοτομία. Ενθάρρυνση για συνεχή βελτίωση. Κλείνοντας, θα θέλαμε να τονίσουμε την ανάγκη συνεχούς βελτίωσης των δεξιοτήτων επίλυσης προβλημάτων, καθώς αποτελούν κρίσιμο παράγοντα επιτυχίας σε κάθε οργανισμό.